γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε βασιλόπιτα λίγο ιδιαίτερη. Θα είναι τσουρεκοκέικ, έτσι. Γίνεται φανταστική, δοκιμάστε την και θα δείτε ότι θα κλέψει την παράσταση τη νύχτα της Πρωτοχρονιάς. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλες στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλετε 150 γραμμάρια γάλα καυτό. Γιατί το βάζουμε καυτό? Γιατί τα υπόλοιπα υλικά που θα μπουν, τα αυγά, το πορτοκάλι, επειδή είναι χειμώνας, πρέπει να έρθουν λιγάκι σε θερμοκρασία που να είναι σωστά και να μην έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, βάλαμε 150 γραμμάρια γάλα. Πάμε να πάρουμε το ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Θα πάρουμε και το χυμό. Θα ανακατέψουμε λίγο. Λοιπόν, θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι, 150 γραμμάρια ζάχαρη. Με όλα αυτά τα υλικά που ρίξαμε μέχρι τώρα, το καυτό γάλα έχει γίνει χλιαρό. Θα βάλουμε 3 αυγά, έτσι μεγάλα, το ένα ήταν δίκορκο. Δεν μας πειράζει, για ένα πιάνετε. Θα βάλουμε 2 βανίλιες, 2 κουταλιές της σούπας μέλι. Εάν υπάρχει κάποια αλλεργία μπορείτε να μην το βάλετε το μέλι και να βάλετε 20 γραμμάρια ζάχαρη επιπλέον. Εντάξει, εάν δεν το θέλετε. Τα υγρά μας είναι έτοιμα, τα βάζουμε στην άκρη. Εδώ έχω 150 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο. Θα βάλω ένα φακελάκι μαχλέπι, 15-20 γραμμάρια, έτσι. Και 2-3 σταγόνες μαστίχα. Ανακατεύουμε και αυτό. Τα φέρνουμε και αυτό στην άκρη. Εδώ έχω 700 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι, έτσι δυνατό, σκληρό. Θα βάλω 3 φακελάκια μαγιά. Θα το ανακατέψω και αφού ετοιμάσαμε τα μείγματά μας θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σε ένα μπολ μεγάλο θα βάλουμε τα υγρά μας. Θα βάλουμε το μισό βούτυρο. Θα πάρουμε τώρα από το αλεύρι και θα αρχίσουμε να ενσωματώνουμε. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε και όλο το υπόλοιπο βούτυρο. Ανακατεύουμε με το χέρι πλέον. Έτσι μπορείτε να το βάλετε και στο μίξερ, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Πιο πολύ τον κάδο θα λερώσετε. Λοιπόν, βάζουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Ενσωματώνουμε τα υλικά μας καλά. Έτσι, όπως βλέπετε, πιάνω τη ζύμη και απλά τη σφίγγω. Καθαρίζουμε καλά τα τυχώματά μας. Δεν θέλουμε υπολείμματα. Ωραία. Βλέπετε, έχουμε μία ζύμη η οποία είναι στην αρχή του ξεκινήματος να μην κολλάει. Αφήνουμε τώρα τουλάχιστον για 20 με 30 λεπτά, μπορεί και 40 ανάλογα τη θερμοκρασία του δωματίου, να μπορέσει να φρατέψει και να φουσκώσει λιγάκι. Η ζύμη μας έχει διπλασιαστεί. Έτσι, δεν έχει χρόνο, σας το ξαναλέω και πάλι, πόση ώρα θα κάνει. Μπορεί να κάνει 20 λεπτά, αλλά μπορεί να κάνει και 1 ώρα. Μετά τη 1,5 ώρα θα πρέπει να ανησυχήσετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Εντάξει, την ξεφουσκώνουμε λιγάκι και τώρα τι θα κάνουμε? Απλώνουμε. Την απλώσαμε καλά. Προσέξτε τώρα, έχω βάλει κουβερτούρα στην κατάψυξη. Πιστεύω ότι την ακούτε από το θόρυβο. Και αυτό γιατί δεν θέλω τώρα όσο δουλεύω να λιώσει για να μπορέσω να τη δουλέψω. Την απλώνουμε να πάει παντού. Ωραία. Και τώρα τι κάνουμε?
μαζεύουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Γιατί? Για να μπορέσει να πάει η σοκολάτα όλη παντού. Εάν δεν μπορείτε να τη δουλέψετε, την αφήνετε μισό λεπτό και συνεχίζετε. Εντάξει. Παίρνουμε ένα ταψάκι τριαντάρι στο οποίο έχω βάλει λαδόκολλα. Βάζουμε λίγο από το βούτυρο. Δεν το βάζω για να μην κολλήσει, έτσι, αλλά για να μπορώ να το δουλέψω. Βάζουμε μέσα το ζυμάρι και τώρα απλώνουμε. Αφήνουμε, ξεκουράζεται λιγάκι και συνεχίζουμε το δούλεμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τι θα κάνουμε τώρα? Παίρνουμε το υπόλοιπο βούτυρο και αλήφουμε από πάνω. Ο λόγος που αλήφουμε είναι για να μην σκάσει. Έτσι. Θα την αφήσουμε τώρα άλλα 20 λεπτά να ξεκουραστεί. Ανάψτε το φούρνο σας 160 βαθμούς αντιστάσεις. Σε ένα αυγό θα βάλουμε ένα σφινάκι νερό. Θα ανακατέψουμε. Πάμε να το αλείψουμε. Πάμε για ψήσιμο 50-55 λεπτά, 160 βαθμούς αντιστάσεις. 50 λεπτά μετά η πίτα μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσετε να κρυώσει πάρα πολύ καλά για να στολίσουμε. Εγώ θα στολίσω με σοκολάτα και θα κάνω και ένα σχέδιο λίγο όμορφο. Λοιπόν, και αφού αφήσαμε και κρύωσε αρκετά, εδώ έχω 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Θα βάλω μία κουταλιά της σούπας σπορέλαιο. Θα κλείσω με μεμβράνη και θα τη βάλω στα μικροκύματα να την ελιώσω για να μπορέσουμε να στολίσουμε. Τώρα, όσοι δεν έχουν φούρνο μικροκυμάτων, μπορείτε να το κάνετε σε μπεν μαρί. Πριν της βάλω σοκολάτα, θα ήθελα να την δείτε και από κάτω, το ψήσιμό της, έτσι. Λοιπόν, όπως σας είπα, έχω λιώσει σοκολάτα. Το ύψος επίτηδες δεν του έχω δώσει μεγάλο, γιατί από την αρχή είχα στη σκέψη μου να το κάνω ρολόι, οπότε δεν πρέπει να έχει πολύ ύψος. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τη σοκολάτα. Λοιπόν, εφόσον έχει πάει παντού η σοκολάτα, τι θα κάνουμε τώρα? Το χτυπάμε λιγάκι για να γίνει μία ευθεία. Και με το χτύπημα που κάνουμε διορθώνονται τα πάντα. Λοιπόν, την αφήνετε όπως είναι, να κρυώσει καλά για να μπορέσετε να στολίσετε. Εγώ έχω κόψει ζαχαρόπαστα, έτσι, και θα φτιάξω ένα ωραίο ρολόι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!